Λοιπόν, βίντεο με χτίσιμο πορομπετών. Ένα υλικό το οποίο έχει σηκώσει πολλή κουβέντα, με πολλούς υποστηρικτές, αλλά και διάφορους που δεν τους κάνει με τίποτα και για κανένα λόγο. Οπότε πάμε να τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Γενικά το πορομπετόν είναι ένα υλικό που το χρησιμοποιούμε για το χτίσιμο των τοίχων. Το έχουμε μάθει ως αλφαμπλοκ ή ήτονγκ και έχει διάφορα πλεονεκτήματα τα οποία μπορούμε να δούμε. Καταρχάς έχει χαμηλό βάρος και συνήθως το προτιμούμε όταν θέλουμε να κάνουμε προσθήκες σε υφιστάμενα κτίρια. Είναι θερμομονωτικό υλικό, ηχομονωτικό υλικό, έχει πολύ καλές ιδιότητες. Η κατασκευή γενικά είναι αντισεισμική, έχει πολύ καλή συμπεριφορά στο σεισμό, έχει ευκολία στην τοποθέτηση και να πούμε και δύο πράγματα όσον αφορά το υλικό. Γενικά διαχωρίζεται σε πάχη, όπως και τα τούβλα, ας πούμε, τα απλά. Δηλαδή, ας πούμε, έχει από 5, 7,5, 10, 15, 20, 25, νομίζω μέχρι 25 φτάνει. Ίσως και μια ειδική παραγγελία. Νομίζω ότι γίνεται και με 30 πόντους, αλλά από ό,τι ξέρω δεν υπάρχουν αυτά ετοιμοπαράδοτα. Η διαδικασία του χτισήματος γίνεται με κόλλα, με συνθετική κόλλα. Έχει τα δικά του πρέκια, αν θέλεις βέβαια κάνεις και με μπετό κανονικά, τα οποία έχουν όμως την ευκολία γιατί είναι σχεδόν ίδια στο σχήμα, όχι σχεδόν ίδια στο σχήμα σε ύψος με το μπλοκ, ας πούμε, με το τούβλο. Οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να χρησιμοποιήσεις τα συγκεκριμένα πρέκια κατευθείαν και να συνεχίσεις να χτίζεις από πάνω. Δεν χρειάζεται δηλαδή να καλοπώσεις με το σύστημα το συμβατικό, ας πούμε, να καλοπώσεις, να ρίξεις μπετό και μετά να συνεχίσεις από πάνω να χτίζεις με τα τούβλα. Εδώ γράφω τα στάδια εφαρμογής. Συνήθως η πρώτη σειρά γίνεται με λάσπη, χτίζεται με λάσπη όταν έχουμε να κάνουμε με οικοδομή και όχι ας το πούμε με μια πολύ ίσια επιφάνεια, σε ένα δάπεδο, ας το πούμε, που είναι ίσια. Εφόσον είναι ίσια μπορούμε να πάμε κατευθείαν να εφαρμόσουμε χωρίς να βάλουμε λάσπη στην πρώτη σειρά, γιατί αλφαδιάζεται κατευθείαν και το τούβλο. Γι' αυτό γίνεται με τη λάσπη στην ουσία στην οικοδομή, για να αλφαδιαστεί καλά η πρώτη σειρά και από εκεί και πέρα πηγαίνει πολύ εύκολα και χτίζεται πολύ γρήγορα. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε την κόλλα μας κλασικά και θα πάμε να εφαρμόσουμε πάνω από την πρώτη στρώση που έχουμε κάνει, ας πούμε, την προετοιμασία, που είναι τα τούβλα μας ευθυγραμμισμένα και αλφαδιασμένα. Ετοιμάζουμε την κόλλα με μια οδοντωτή σπάτουλα ή με κάποια σκαφάκια που είναι οδοντωτά που έχουν οι εταιρείες, ας πούμε, που παράγουν τα συγκεκριμένα υλικά, που το έχουμε, αλλά δυστυχώς δεν το είχαμε στο συγκεκριμένο βίντεο να σας το δείξουμε, και απλώνεις την κόλλα και στη συνέχεια παίρνεις ένα τούβλο και το αρχίζεις και το βάζεις στο ένα δίπλο στο άλλο κανονικά, σαν να χτίζεις όπως χτίζεις έναν τοίχο. Η διαφορά είναι ότι το χτίσιμο γίνεται με κόλλα. Βλέπουμε και κάποιους τρόπους που κόβεται το συγκεκριμένο υλικό, είτε με πριόνι, με χειροπρίωνο, είτε με ηλεκτρικό πριόνι, σπαθόσεγα που λέμε. Γενικά είναι ένα υλικό το οποίο εγώ προσωπικά το χρησιμοποιώ εδώ και 15-16 χρόνια. Έχουμε φτιάξει κατοικία στο Διόνυσο κιόλας, και μπορώ να πω ότι έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Είναι λίγο παρεξηγημένο γιατί το υλικό σαν υλικό γενικότερα, εδώ βλέπετε ένα πρέκι που έχει μπει κατευθείαν από πάνω από το χτίσιμο. Το υλικό γενικότερα έχει την ιδιότητα να τραβάει πάρα πολύ το νερό, οπότε αυτό λειτουργεί σαν σφουγγάρι. Και για να πούμε ότι πάμε να προχωρήσουμε, εφόσον έχουμε χτίσει και έχουμε ολοκληρώσει τις εργασίες του χτισήματος, για να πούμε ότι πάμε να προχωρήσουμε μετά στην επόμενη φάση, στο σοβάτισμα κτλ., θα πρέπει να περαστεί ένα αστάρι.
για να ελέγξεις την απορρόφηση. Αν περαστεί το αστάρι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το έχω δουλέψει, το γνωρίζω. Όπως έχω δουλέψει και τα τούβλα και ξέρω πολύ καλά τις ιδιότητες του και του ενός και του άλλου. Κάτι που δεν ανέφερα, το σφήνομα των τοίχων δεξιά, αριστερά και πάνω γίνεται με αφρό πολυουρεθάνης. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε και άλλα ενδιαφέροντα βίντεο. Σας ευχαριστώ.